Βας. Έλα μωρή παιχτάρα. Το έχεις. Το έχεις. Βας. Ο Παράσκευας, βας. Το έχεις, έλα. Έσκασα σε μια τέτοια και μου βγήκε το πόδι πίσω, μιλάμε. Ρε, ο Νίκος δεν είναι αυτός που κατεβαίνει, μην παίρνουν κανένα ξένο. Και πεταγόταν για πολύ καιρό. Θα το κόψουμε τώρα. Θα οδηγήσεις που έβαιρνα. Ανοιχτής πως έκανα. Να τώρα εσύ και να τώρα και λέγεις το πόδι. Όπο μεγάλε.